Παιδιά, GSG εδώ και σήμερα παίζουμε Minecraft. Αλλά δεν θα κάνουμε mining. Τώρα τελευταία κάνουμε πολλά επεισόδια Minecraft. Ηλιούτ. Εντάξει, άλλοι YouTubers κάνουν μόνο Minecraft. Minecraft. Κάτι. Θα μου σπάσει το κεφάλι με αυτό το Minecraft. Τέλος πάντων. Απλώς δεν ξέρω, τώρα τελευταία θέλω πολύ να κάνω Minecraft. Γιατί έχω ωραίες ιδέες. Σήμερα δεν ξέρω αν θα προλάβουμε να κάνουμε λίγο mining, αλλά σήμερα δεν θα κάνουμε κυρίως mining, παρόλο που σας το υποσχέθηκα. Και όπως βλέπετε άλλαξα skin. Βλέπετε. Εντάξει, αργότερα θα βγάλω και την πανοπλία μου να το δείτε πως είναι. Εγώ το έφτιαξα. Και δεν ήθελα να πάρω άλλα φτιαγμένα από το skin stealer, ξέρω εγώ, και να το ανεβάσω στο YouTube. Μπορεί να φάμε και κόπι. Ή ξέρετε, μπορεί να φάμε και κόπι. Θα αλλάξω και τη φωτογραφία. Τέλος πάντων. Περιμένετε λίγο να το θερπέσον βιού. Και ναι, λοιπόν, για σήμερα, επειδή θέλω να κάνουμε μια φαρμίτσα καταρχάς, η οποία τη φαρμίτσα θέλω για να... Κοιτάξτε, αυτό το άλογο από εδώ τριγυρνά, τι θέλει να το... Το μεταξύ εγώ χαζός. Ξέχασα ότι έπρεπε να κάνεις φάρμα για να... Το πήρα, 10 έχω. Και αλλιώς δεν μπορείς. Έτσι θα κάνω μια φαρμίτσα. Έτσι μικρή, αρχικά. Αυτό έκανα κατά λάθος. Κατά λάθος το έκανα. Εδώ πέρα μπροστά, καταρχάς. Και περιμένετε γιατί θέλω τουαλέτα επίγον. Ναι, λοιπόν, στρέψαμε και όπως έλεγα θα κάνω μια φαρμίτσα. Εδώ, μικρή. Όχι αυτό. Εδώ, θα είναι κατά μήκος εδώ πέρα. Και ναι, είναι ωραία ιδέα να κάνεις φάρμα. Γιατί με αυτά τα wheat μπορείς να πάρεις και το άλλο. Και είναι ωραία ρε παιδί μου, είναι σούπερ ιδέα, σούπερ. Τέλος πάντων. Και επίσης δεν ξέρω, πολλοί δεν χρησιμοποιούν. Εγώ σχεδόν πάντα όταν πάω για mining παίρνω μαζί μου ένα crafting table. Σε περίπτωση που μου σπάσει κανένα εργαλείο ή κάτι. Αυτή τη στιγμή είμαι γεμάτος από εργαλεία. Γεμάτος. Και αυτήν εδώ πρέπει να την πετάξω. Αυτήν εδώ θα την πετάξω στη θάλασσα. Την pickaxe γιατί είναι τελειωμένη. Άντε γεια. Ωραία, τώρα dirt πάνω μου έχω. Έχω μόνο 8. Εντάξει, καλά είναι. Θα βάλω εδώ μπροστά. Όχι. Βασικά ναι, βρέχεται. Εντάξει, δεν χρειάζεται να βρέχει. Και όλα. Καταρχάς, αυτή σαν δεν μου χρειάζεται. Λέω να πετάξω και αυτό. Τέλος πάντων. Για βάλω αυτό. Ή θα βάλω αυτό. Όχι. Αυτό να είναι όλα μαζί. Και θα αφήσω ένα σάκμα εντύκαση σαντ. Βασικά θα κάνω εδώ. Εμένα μου αρέσει που πέφτει το gravel έτσι. Γεια. Πού έπεσε το dirt? Να το dirt. Α, σπάνιο Το dirt είναι πολύ σπάνιο. Τι ήχους κάνω ρε. Beatbox όταν ήμουν πρώτο δημοτικού. Έτσι. Πολύ γαμάτο beatbox. Άκου τι σκέφτομαι. Οκ, τώρα βρέχονται όλα. Πάω να φτιάξω τώρα μία... Πού είναι τα... Έφτιαξα και την αποθήκη κάπως. Είναι λίγο χάλια, αλλά εντάξει. Αποθήκη. Το έχω τρία. Μπες μέσα.
Γιατί κλείνω πάντα την πόρτα. Οκ, αυτά εδώ δεν χρειάζονται, αυτά χρειάζονται. Αυτά χρειάζονται, αλλά θα τα ψήσω βασικά. Θα κρατήσω, θα βάλω για ψήσιμο. Ναι, εντάξει. Οκ, θα τα βάλω μετά για ψήσιμο. Αυτό δεν χρειάζεται ακόμα. Εντάξει. Είμαστε καλά. Οπ, ξεχάσαμε το πιο βασικό. Το πιο βασικό στο σπίτι ξέχασα. Το κρεβάτι τελικά το βάλα πάνω. Με ξύλινες πλάκες. Και ακούστε, έκανα το πρώτο μου death. Αλλά ευτυχώς ήταν το πάνω. Ας πούμε, κοιτάξτε. Πάμε. Δεν ξέρω, είχα βάλει εδώ κάπου εδώ πέρα ένα death κατά λάθος. Όπως πατούσα ρε παιδί μου. Και πέθανα επειδή κόλλησα κάπου στον τοίχο. Ξέρετε, σας έχει συμβεί και εσάς. Έχετε σνάφναφ. Τώρα αυτά τη σχέση έχει. Λοιπόν, δεν έχω σνάφναφ, έχω όμως Facebook. Τώρα, γιατί θα λέω όλα αυτό. Γαμώτο. Δεν πειράζει. Θα κάτσουμε να κάνουμε εργαλεία εμείς. Δεν έχω στόν. Δεν έχω στόν πάνω. Μωρέ, θα κάνουμε. Έχουμε τέτοια. Ένα αέροχο, για αρχή. Πρέπει να πάω και για μένα και επειγόντως. Πάμε να κοιμηθούμε. Να μην τρώμε και χρόνο το βίντεο για βλακίες. Άντε, κοιμήσου. Πίζω τώρα να μην κόλλησω στον τοίχο. Άντε πάλι. Λοιπόν, παιδιά, να βλέπετε αυτό εδώ έγινε. Αυτό. Εντάξει, ψόφα, εντάξει, θα τα πάρω τα πράγματα. Θα με βγάλει τώρα πάνω στη σκεπή, κοιτάξτε. Βλέπετε, έλεος. Πάμε να πάρουμε τα πράγματα. Έλεος ρε φίλε. Τα πήρα όλα. Παντελόνια, διάφορα τα πήρα όλα, εντάξει. Λοιπόν, το κρεβάτι από εδώ θα το βγάλω γιατί είναι δεύτερη φορά που με συμβαίνει. Έλεος. Ξέρω, μήπως είναι αυτό. Να το βγάλω. Το βάλω. Μάλλον είναι αυτό. Ξέρω. Αλλά γιατί ρε. Όλο κολλάω στον τοίχο και πεθαίνω. Τζάμπα θάνατος. Εντάξει, θα το αφήσω για μια τελευταία φορά. Εδώ πέρα είπα. Και ναι, πάμε τώρα να φτιάξουμε τη φαρμούλα. Τη φαγμάγα. Πρέπει να το κάνω γρήγορα. Να γίνω φλατ. Πες να άφηγαν τα τέρατα γιατί κάτι σκελετούλιδες, δεν ξέρω. Δεν έχω ιδέα. Άρα πόσο μισώ τους σκελετούς ρε. Πόσο τους μισώ. Δεν φαντάζεστε. Τόσο κάτι. Ειδικά μην έχεις. Τουπ. Και τουπ. Όπα. Τουπ. Και είμαι ωραίος με τη φάρμα μου. Τη μικρούλα. Κοίταξε, μην το πατήσει κανένα γιατί θα τον σπάσω το ξύλο, έτσι. Θα το σπάσω το ξύλο, να. Το σπάσω το ξύλο. Τέλος πάντων, τώρα πάμε για ένα μικρό mining.
Σας υποσχέθηκα κιόλας. Μέχρι να βρούμε Iron. Εκτός βέβαια αν τελειώσει και το βίντεο. Ναι, πάμε. Αυτό είναι εδώ σπηλιά. Μπορώ να βάλω την αποθήκη μέσα στο σπίτι λίγο να το γεμίσω, γιατί μου φαίνεται πολύ άδειο. Και να το κάνω αυτό δικιά μου σπηλιά για Mining. Κόλλο. Με βλέπει ο μαλάκας. Τέλος πάντων, φεύγουμε. Δεν μπορείς να βγεις. Δεν ξέρω γιατί σε ορισμένες φάσεις τη μέρα έχει τόσα πολλά τέρατα. Έλεος. Δεν θυμάμαι. Πού είχα βρει τα πρώτα μου αέρα. Εδώ. Ναι. Θα συνεχίσουμε να κάνουμε craft. Mine, μπερδεύτηκα. Βρήκαμε και τέτοια, εντάξει, δεν είναι πολύ σπάνια. Στα κόμπλεστα να μην τα παίρνω όλα, για να σκάψω ένα μπλοκ προς τα κάτω. Άντε ρε! Τίποτα! Τι, κάνω εδώ ένα μικρό. Γιατί πρέπει να μου τελείωσε και ο χώρος. Έχω ακόμα. Βάλω ένα. Να βλέπω. Άντε ρε φίλε. Δεν ζητάω πολλά. Κάτι είναι παιδί μου. Εντάξει, φτάνει από εδώ. Παιδιά με noob. Είμαι noob. Εδώ μέσα δεν έψαξα. Καλά, θα πάω από άλλο γιατί εδώ δεν βλέπω κάτι. Εκτός και αν έχει από εδώ. Από εδώ λες. Όχι. Άντε ρε φίλε, τίποτα. Ούτε coal, ούτε τίποτα. Τι noob. Τι noob που είμαι εγώ. Οχο. Εδώ τι έχει, γρανίτες. Αυτό θα πει ότι είμαστε. Ή ας πάω από εδώ πέρα. Και σκάψω λίγο κάτω. Να το βάλω εδώ, ναι. Τεριά μου. Ωραία. Αυτό δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό. Iron. Βρήκα μια σφυλιά. Θα πάρω αυτά τα iron. Πόσο χώρο έχω ακόμα. Ωραία. Θα πάρω αυτά τα iron, παιδιά. Κάπου εδώ λέω να τελειώσω το βίντεο. Οκ. Σπηλιά είναι. Τα κόλλα να τα πάρω. Ναι, θα τα πάρω, ρε. Τι όχι. Μου τελειώνει και το pickaxe. Αμάν. Ακόμα κάτι καλό δεν έχουμε βρει. Εντάξει, καλό. Το gold άχρηστον είναι μάπα. Σαν τη μάπα. Λοιπόν. Και
Λοιπόν, παιδιά, κάπου εδώ θα τελειώσουμε το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάναμε και λίγο mining. Μέχρι την επόμενη φορά, τι άλλο να έχουμε, ποντάξεις, τι κάναμε σήμερα, λίγο mining, λίγο σπηλίτσα, όχι σπηλίτσα, λίγο τέτοιο, φάρμα και αυτά κάναμε σήμερα. Γεια σας!